Η σύγχρονη Ευρωπαϊκή Ένωση γεννήθηκε το 1992. Αποτελείται από 7 θεσμικά όργανα και μικρότερους φορείς που νομοθετούν, συντονίζουν τις εξωτερικές υποθέσεις και το εμπόριο και διαχειρίζονται έναν κοινό προϋπολογισμό. Οι ευρωεκλογές διενεργούνται κάθε 5 χρόνια. Στην Ελλάδα θα διεξαχθούν φέτος στις 9 Ιουνίου. Ο αριθμός των βουλευτών αποφασίζεται βάσει του πληθυσμού της εκάστοτε χώρας. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μπορεί να εγκρίνει ή να απορρίψει προτάσεις και μέλη της Ευρωπαϊκής Κομισιόν, καθώς και προτάσεις των ευρωπαϊκών νόμων και του κοινού προϋπολογισμού. Είναι καθήκον μας και ευθύνη μας να ξέρουμε και να έχουμε γνώμη για τον ποιος θα μας εκπροσωπήσει εκεί έξω. Θα πάρει αποφάσεις που θα επηρεάσουν άμεσα εμάς, το μέλλον μας, τη χώρα μας και την καθημερινότητά μας. Αυτή τη στιγμή η Ευρώπη ταλανίζεται από ποικίλα προβλήματα. Οπότε, όπως φαίνεται και από την ατζέντα του 2019-2024, τα θέματα που αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση αφορούν κυρίως τον οικονομικό τομέα, την ελευθερία και την προστασία των πολιτών της, αλλά και την αηφόρο ανάπτυξη που προσπαθεί να προαχθεί δεδομένης και της κλιματικής αλλαγής. Αυτή η ερώτηση δεν έχει μία και μοναδική απάντηση. Ο κάθε ψηφοφόρος έχει τα δικά του ιδανικά και αξίες. Δεν παίζει κανένα ρόλο το φύλο. Η μοναδική σημασία έγκυται στη συμμετοχή. Να συμμετέχεις και να εκφράζεις με την ψήφο σου αυτά που πιστεύεις. Δικαιοσύνη, επιχορηγήσεις, προϋπολογισμούς, δράσεις και ό,τι άλλο αποφασίσει το Ευρωκοινοβούλιο. Αρχικά να είναι άνω των 25 ετών. Δευτερευόντως, να μην κατέβει ως ανεξάρτητος υποψήφιος, αλλά ως μέλος ενός κόμματος ή συνασπισμού. Τρίτον, να είναι πολίτης ενός κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τέταρτον, να μην ανήκει στη Βουλή, στην κυβέρνηση, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ή να μην είναι δικαστής.